παιδιά, τι κάνετε? Άλεξ εδώ από το Alexander's Gamer GR και σήμερα θέλω μια επανάληψη με τα sports heads football. Την άλλη φορά δεν ήταν καθόλου δίκαια. Ναι, τώρα θα νικήσω. Ω ναι, θα νικήσω. Και συγγνώμη παιδιά αν δεν με ακούτε πάρα πολύ καθαρά, να το πω έτσι. Έλα. Όχι, γιατί να το κάνω αυτό? Ναι! Ούψ. Sorry παιδιά. Oh. Όχι, δεν το πιστεύω. Αλλά τι να έκανα, τόσο στούπις που ήμουνα. Όχι. Θα νικήσουμε τώρα 100%. Που ζητούσα. Είδα. Λοιπόν, πρώτο στα 7 δεν θα είναι δύσκολο. Και... Κοίτα. Πάμε. Σίγουρα, έλα. Έλα τώρα. Αυτό δεν μετράει. Σκοράρες δεν έπιε. Ωρε φίλε, δεν μπορώ να το σκοράρω. Ναι. Όχι γάμο το. Αυτό γιατί συμβαίνει συνέχεια τώρα? Jesus. Φάτο. Ναι. Το challenge της ημέρας, παιδιά, δεν πρέπει να γίνει, αλλά είπα να γίνω ρίσκι. Λοιπόν, δεν το είδατε αυτό. Λοιπόν, έλα, αυτός δεν περνάει τη γραμμή του. Όχι. Δεν πρόκειται να νικήσουμε. Έλα τώρα. Και δεν θα νικήσουμε.
Λοιπόν, gamer. Όχι, δεν πέτυχε. Όχι, δεν είναι δίκαιο αυτό. Το shoot του gamer. Όχι, φύγε από τη μέση. Όχι. Όχι. Ναι, καλά, εντάξει, μέχρι να υποβάλεις εσύ. Ζουζούνα. Έλα, έλα. Παιδιά, ίσως να καταφέρω το challenge που έβαλα στον εαυτό μου να μην χάσω ούτε ένα μάτς. Ω, θα ήταν τέλειο άμα είχε πει αυτό. Ναι, ναι. Έλα. Αυτό ήταν τέλειο. No. Άκρη. Ναι. Ναι, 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 ναι. Ω, νομίζω ότι θα το τρώγα, ειλικρινά. Νόμιζα ότι ήταν σίγουρα γκολ για εκείνονα. Ω, ναι! Και ήρθαν μέσα στα 5 πρώτα δευτερόλεπτα. Αυτό είναι achievement. Ναι, έλα. Χάπα. Όχι. Όχι. Δεν μετράει αυτό. Σε λάπτοπ, παιδιά, έχω αλλάξει τα κλικ μου και όποτε κάνω το κλικ σε αυτή την εκεί πέρα θα γίνεται αυτό το πράγμα. Οπότε γι' αυτό προσπαθώ να πάω το space λίγο διαφορετικά, συγγνώμη. Όχι! Oh. Ένα ακόμα. Όχι, δεν το πιστεύω. Παιδιά, την άλλη φορά μέσα σε... Την άλλη φορά μέσα σε ένα μισάωρο είχαμε φτάσει μέχρι εδώ. Δεν τον είχαμε κάνει αυτόν, δεν τον είχαμε παίξει αυτόν. Και τώρα μέσα σε ένα δεκάλεπτο έχουμε καταφέρει να μην χάσουμε ούτε ένα μάτσι και να έχουμε φτάσει τα μισά. Δεν το πιστεύω. Γιατί?
Τέλειο θα ήταν αυτό. Ναι, κάνε αυτό. Αλλά ήταν πολύ μεγάλη έκπληξη αυτός. Φίλε, θα βάλω γκολ, No! Yes! No! No! Αλλά έτσι και το... Big head ενάντια big head. Όχι, δεν μετράει αυτό. Δεν μετράει. Δεν είναι τίποτα. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω αυτό. What? Μου φαίνεται ότι αυτό το μάτς πρέπει να θα το χάσουμε και θα ολοκληρώσουμε το talent. Νομίζω ότι αυτός, αν δεν κάνω λάθος, είναι ο Ρονάλντο. Φάτω τον γκολ. Είναι ο Ρονάλντο. Μα πώς μπορώ να κρατηθώ έτσι? Άντε, γεια. Καλά σας το έβαλα. Όχι! Γιατί? Άντε, γεια. Έλα να βάλουμε άλλο ένα γκολ να τελειώνουμε. Φυσικά. Και νομίζω ότι αυτό το μάτι θα το έχαμε. Αλλά είναι από αυτά τα μάτς πρέπει να τα χάσουμε. Τα τελευταία αυτά. Ναι, είναι πολύ προ αυτή. Wow, πώς πήγαιξα τόσο ψηλά. Αχ, καλά. Δεν το πιστεύω. Έλα. Όχι! Δεν έγινε αυτό, δηλαδή πήγαινε για γκολ και μετά αυτό εμφανίστηκε από πουθενά και τον έστειλε, ήταν τόσο ηλίθιος που πήγαινε να φάει το γκολ του. Άντε. Δεν νικάς. Όχι ρε φίλε, το τελευταίο δευτερόλεπτο.
κόλασα. Ω, φίλε, τώρα θα χάσουμε. Ζίζους. Φύγε από εδώ, ρε. Η νουμποσχυλία αυτή του μέσα. Δεν ξέρω. Εντάξει, μπορεί και να νικήσουμε. Αυτό γιατί γίνεται. Wow. Έλα, ένα γκολ θέλω. 2 γκολ θέλω. Κύριε εκεί απέναντι αντίπαλε, μου χαρίζετε τα γκολ σας. Ω, γκολ. Όχι. Μποσκυλία σου. Ναι! Έλα, ναι! Καταφέρουμε το challenge. Μπορεί και να καταφέρουμε το challenge να μην χάσουμε ούτε ένα μάτς. Το έσωσε ο Νουμπάς. Αυτή είναι dead ball, πώς την έστειλα με αυτή. Α, κατάλαβα. Dead ball είναι ότι δεν σκάκι καλά κάτω. Ακριβώς το δοκάρι. Προσέξτε. Έλα. Oh, yeah. Δεν μπορείς να το σώσω. Έλα να την πάρει. Όχι, κάμω το. Ναι. Άμα νικήσω τώρα, τελειώνει το challenge μου. Όχι. Τέλεια. Το έχουμε. Δεν θα ορμήξω. Δεν θα ορμάω πολύ. Ω, ναι. Μετά θα του βάζω γκολ, αυτή είναι η τακτική μου. Γιατί μετά θα έρχεται και δεν θα μπορεί να κάθεται άμυνα ή τέλος. Μετά δεν θα μπορεί να κάθεται με το τύφλακας. Όχι. Δεν γινότανε. Τόσο προ. Μα είναι τόσο γρήγορος, φανταστείτε να πάρει και super speed. Πώς θα ανέβει. Γιατί βγαίνεις στην θα σου κλωσίσω τη μεγάλη μούρη σου. Μα δεν το πιστεύω, 3-3 από 3-0. Μικρή μούρη. Το πιστεύω ρε φίλε. Όχι, θα το χάσουμε αυτό. Δεν το πιστεύω.
δεν ήταν dead ball, τώρα θα έσκαγε και θα πήγε. Ενώ έσκαγε κάτω και θα με παίρναγε το κεφάλι μου. Να το. Κοίτα πόσο προ, στην προσύνη του δεν λέγεται. Καλά, όσο είμαι head δεν πρόκειται να μου βάλει έτσι εύκολα γκολ. Εκτός αν το ball γίνει small. Ποιος θα βάλει? Όχι, μην το βάλεις εσύ, μην το βάλεις. Όχι. Ω, φάγαμε. Όχι! Ξεπάγωσε αυτό. Η καρδιά μου χτυπάει τώρα. Όχι. Έλα. Θα το φάω, δεν γίνεται. Κόντεψα το challenge μου, δεν το πιστεύω. Πήγα να καταφέρω το challenge. Όχι. Πήγα να καταφέρω το talent μου, τώρα το ηθικό μου έπεσε πολύ, θα το χάσουμε. Bouncy ball. Η νομποσκυλίασή σου μέσα. Εν τω μεταξύ πήγα στο τάρο και μετά κάνει πίσω το πόδι του, λες και έκανε τακουνάκι. Τακουνό γκολ. Δεν το πιστεύω. Μπορεί και να το σώσουμε. Μπορεί και όχι. Ναι. Μπορεί και να το βάλουμε. Και θα χάσουμε 100%. Αυτός δεν είναι ο Ντι Μάρια, αυτός είναι ο άχρηστο Αμπαλομαρία. Μαρία είναι αυτός. Όχι. Το χέρι μου. Δεν ξέρω, θα δοκιμάσουμε αυτό εδώ. Αυτός ο Πέλη όμως. Ρονάλντο! Λάγκα μπρο, λάγκα μπος. Λάγκα πραγματικά. Ναι.
Εντάξει, θα μείνω εδώ. Έλα, δεν μετράει αυτό. Όχι, φίλε. Όχι! Δεν το πιστεύω. Τα bounty ball είναι τέλεια. Μου το κατέστρεψε αυτός εδώ ο τελευταίος ο μπάς. Αυτό το μπόσκυλο μου κατέστρεψε το talent. Το μπόσκυλο. Όχι, όχι. Μα. Please βάλτε. Όχι εσύ. Εγώ να το βάλω. Όχι ρε φίλε. Δεν το πιστεύω. Συγγνώμη παιδιά γι' αυτό. Ωραία, τέλος. Δεν τα έκοψα. Ναι, για να ξέρετε. Γι' αυτό το είδατε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Πήρα τη ρεβάνς μου και έσκησα όλα τα... Τους έσκησα όλους εκτός από τον Μπέλι. Τον Μπέλι τον έσκησα στο τέλος. Αλλά anyway, αυτό ήταν το βίντεο μου παιδιά και ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο και θα σας δούμε και θα σας δω την άλλη φορά σε ένα άλλο μου βίντεο. Και είστε καλά, θα σας δούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας και μην ξεχάσετε να μου κάνετε ένα like.